Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο απόψινό podcast, στο οποίο θα σας πω μια ιστορία που συνέβη πριν 5 χρόνια, το 2018, τον Ιούλιο, στην οποία ιστορία πήγα στην Αμερική για πρώτη φορά, χωρίς να έχω κάποιο γνωστό και χωρίς να έχω ούτε καν λεφτά για να πάω. Πώς το έκανα αυτό? Καταρχάς, για όσους δεν με ξέρουν, παίζω μπιλιάρδο εδώ και 20 χρόνια και έχω καταφέρει να είμαι σε ένα αρκετά αξιοπρεπές υψηλό επίπεδο, από το οποίο είναι αρκετά υψηλό για να βρίσκομαι, ας πούμε, δηλαδή αν σχεδόν στο 99% των μαγαζιών στον πλανήτη, ας πούμε, αν έμπαινα μέσα θα ήμουν ομαλογικά ο καλύτερος παίχτης. Και αυτό το λέω γιατί έχει σημασία. Θα αναφερθώ σε αυτό στο μέλλον του podcast. Τέλος πάντων, με μοναδικό όπλο τις ικανότητες μου στον μπιλιάρδο και επηρεασμένος από μικρότερη ηλικία που είχα δει κάποιες ταινίες όπως το The Color of Money με τον Tom Cruise και τον Paul Newman, στην οποία ταινία ο Tom Cruise και ο Paul Newman κάνανε μια ομάδα, ο Paul Newman ήταν manager του Tom Cruise και στην οποία γυρίζανε την Αμερική από μπιλιαρδάδικο σε μπιλιαρδάδικο με σκοπό να παίζουν στοιχήματα και τουρνουά και ό,τι χρειαστεί για να βγάλουν λεφτά. Έχοντας αυτές τις εικόνες από αυτές τις ταινίες στο υποσυνείδητό μου, είχα πάντα την επιθυμία να πάω στην Αμερική. Τέλος πάντων, το 2018 λοιπόν, εκείνη την εποχή έπαιζα πόκερ εγώ στο ίντερνετ πάρα πολύ και κάποια φάση έψαχνα να κάνω κάποια μαθήματα και μπαίνω στο Facebook και βρίσκω και ψάχνω να κάνω μια αναζήτηση high stakes poker. Όταν έκανα αυτή την αναζήτηση, το Facebook μου πέτυχε μια ομάδα που λεγόταν High Stakes Pool και με το που είδα την ομάδα είχα σκεφτεί αμέσως, μου ήρθε μια επιφύτηση, μια πάρα πολύ έξυπνη ιδέα, κατά την οποία θα έμπαινα στο group, θα μίλαγα στα άτομα μέσα στο group, τα οποία, δεδομένου ότι για να λέγεται η ομάδα High Stakes Pool, υπέθεσα ότι θα παίζανε μεγάλα στοιχήματα και θα ήταν άτομα που θα ήταν πολύ χαμηλότερης δυναμικότητας από τη δικιά μου, οπότε θα είχα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα. Και σκέφτηκα ότι αν κάτσω και μιλήσω σε 2-3 άτομα από αυτή την ομάδα, θα βρω κάποιον ο οποίος στο ιδανικό σενάριο που είχα στο μυαλό μου θα μου πλήρωνε τα εισιτήρια για να πάω στην Αμερική, θα έμενα σπίτι του έτσι ώστε να μην πληρώνω ενοίκιο ή έξοδα ξενοδοχείου κλπ. Ή ακόμα και Airbnb, και θα γυρνάγαμε όλη την Αμερική, όλα τα μπιλιαρδάδικα εκεί κοντά, με σκοπό να βγάζουμε λεφτά. Αυτό βέβαια τώρα από το μυαλό μου μέχρι να γίνει πραγματικότητα, ειδικά εκείνη τη στιγμή, ήταν κάτι το αδιανόητο. Αλλά εμένα δεν με ενδιέφερε και μπαίνω στο group και αρχίζω και μιλάω σε έναν τύπο και του λέω «Γεια σου αδελφέ, είσαι εδώ από την ομάδα και παίζετε στοιχήματα εδώ και πώς πάει?» Μου λέει «Καλά», μου λέει, «αν ενδιαφέρεσαι», μου λέει, «μπορώ να σου βρω εγώ αντίπαλο». Λέω «Εντάξει, καλά», τέλος πάντων. Με λίγα λόγια, αυτός ο άνθρωπος δεν πληρούσε τις προδιαγραφές που είχα εγώ στο μυαλό μου για να συμβεί αυτό. Οπότε σταμάτησε εκεί η συζήτηση. Μετά μίλησα με έναν άλλον, κάτι δεν απάντησε, δεν ξέρω τι. Μιλάω με τον τρίτο τύπο και μου λέει «Εγώ είμαι αυτός που έχω το group και ναι, παίζουμε στοιχήματα κτλ». Του λέω «Πολύ ωραία, και εγώ παίζω μπιλιάρδο με την Ελλάδα κτλ». Μου λέει «Είσαι καλός?» Του λέω «Καλούτσικος είμαι». Και αρχίζουμε και μιλάμε για άσχετα θέματα από αυτό που είχα εγώ στο μυαλό μου σαν τελικό σχέδιο. Και εν ολίγης αρχίζουμε και μιλάμε τακτικά. Θέλουμε να του περάσω αυτή την ιδέα που έχω στο μυαλό μου, αλλά πρέπει να βρω έναν τρόπο να του την περάσω χωρίς να γίνει απευθείας και αυτομάτως να μου πει «Όχι, ποιος εσύ που θα σε ξέρω, γιατί να σου πληρώσω, ποιος εσύ, αντεγιά». Οπότε τι κάνω? Αρχίζω και του μιλάω για μπιλιάρδο, του λέω πολλά πράγματα και επί της ουσίας αρχίζω και τον βοηθάω πάρα πολύ στο πώς να βελτιωθεί. Με αυτό του γεμίζει το ενδιαφέρον και αρχίζει να ενδιαφέρεται όλο και περισσότερο για το πώς θα βελτιωθεί και πώς θα γίνει καλύτερος. Του λέω κάποια πράγματα τα οποία αρχίζει και τα εφαρμόζει και μετά κάθομαι και αφιερώνω χρόνο στο να συζητήσω μαζί του τα παιχνίδια του και πάρα πολλές καταστάσεις που τον αφορούσαν. Μετά από 4 εβδομάδες μου λέει «Μάρη, έχω μια ιδέα. Εφόσον τα πάμε τόσο καλά και ήδη μου έχεις μάθει τόσα πράγματα, αντιλαμβάνομαι ότι είσαι πάρα πολύ καλός και αν σε είχα εδώ θα ήταν χαρά μου να σου βάζω λεφτά για να παίζεις στοιχήματα με άλλους, γιατί μέσα από αυτή τη διαδικασία θα ήσουν μια επένδυση για μένα. Συν ότι καθ' όλη αυτή τη διάρκεια, κάνοντας και εγώ παρέα μαζί σου, όλο και κάτι θα μου μαθαίνεις, όλο και εγώ θα βελτιώνω το παιχνίδι μου
και όλοι θα έχουμε όφελος. Του εξηγώ εγώ την οικονομική κατάσταση, του λέω τα πράγματα είναι δύσκολα εδώ πέρα, είμαστε Ελλάδα, έχει κρίση, δεν έχω τώρα εγώ λεφτά να έρθω να πετάξω εκεί πέρα. Μου λέει μην ανησυχείς, θα σου πληρώσω εγώ τα εισιτήρια. Θα μένεις σπίτι μου και δεν θα πληρώνεις τίποτα άλλο, δεν έχεις ανάγκη να πληρώνεις τίποτα. Από τις πρώτες μέρες κιόλας θα βγάλουμε λεφτά, γιατί θα βρούμε άτομα να παίξουμε στοιχήματα εναντίον τους και να πάρουμε λεφτά, οπότε δεν έχεις να σε ανησυχεί τίποτα. Του λέω είσαι σίγουρος? Μου λέει ναι, είμαι σίγουρος. Επόμενες μέρες μου έστειλε και την ταυτότητά του να μου αποδείξει ότι είναι legitimate, ας πούμε, ότι είναι ok σαν άνθρωπος και ότι δεν είναι κανένας απατεώνας κτλ. Εν τω μεταξύ μου παρίστανε και μια εικόνα ότι έχει λίγο περισσότερα λεφτά από ό,τι έχει, που εγώ το είχα καταλάβει ότι δεν είναι τόσο έτσι τα πράγματα, αλλά γενικότερα σε όλη αυτή τη διάρκεια των 4 εβδομάδων που μιλάγαμε καθημερινά και σύμφωνα από τις συζητήσεις που κάναμε, καταλάβαινα και εγώ με τι άνθρωπο έχω να κάνω, το οποίο με έκανε, δηλαδή, φίλτραρα πάρα πολύ και την ψυχοσύνθεσή του και το πώς μπορεί να αντιδράει σε μια κατάσταση δύσκολη και την ικανότητά του να διαχειρίζεται το στρες, γιατί όλα αυτά είναι πολύ απαραίτητα όταν θα πάω εγώ να είμαι σε μια άλλη ήπειρο 30 ώρες μακριά και θα πάω εκεί, είμαι διατεθειμένος να πάω και χωρίς λεφτά και επί της ουσίας θα βρίσκομαι 24 ώρες μαζί του. Οπότε έπρεπε μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία που μιλάγαμε, δηλαδή επί ένα μήνα, έκανα και εγώ αυτό το πράγμα ταυτόχρονα. Όντως, μετά από τις επόμενες 2 εβδομάδες, δηλαδή τις 6 εβδομάδες από την πρώτη μέρα που γνωριστήκαμε, πήγα και έβγαλα διαβατήριο, πήγα και έβγαλα μια κάρτα που σου αφήνει μέσω ίντερνετ τη πληρώνηση που σου μπορείς να ταξιδέψεις στην Αμερική και να μείνεις για 3 μήνες. Και όντως την 6η εβδομάδα μου λέει Μάρη, είσαι έτοιμος? Του λέω είμαι έτοιμος. Μου λέει ωραία, μου στέλνει ένα μήνυμα 10, παίρνει τηλέφωνο 10 ώρα το βράδυ και μου λέει 6 ώρα το πρωί πετάς. Τέλεια, του λέω. Πολλοί, μόλις κάθε φορά που λέω αυτήν την ιστορία, όλοι ρωτούν, μα καλά εμπιστεύτηκες έναν άνθρωπο που τον είχες δει από το ίντερνετ, δεν το ξέρεις? Και για να πας να κάνεις κάτι τέτοιο και να πας να μείνεις με επιστροφή μετά από 88 μέρες και να μείνεις 88 μέρες με έναν άγνωστο τύπο σε ένα άγνωστο μέρος που δεν ξέρεις κανένα κλπ. Και εκεί αυτό που ένιωθα όταν έχεις τόσο μεγάλο πάθος για να κάνεις κάτι και είσαι τόσο πολύ τυφλά ερωτευμένος με την ιδέα του να πας και να ταξιδέψεις στην Αμερική και επί 3 μήνες να παίζεις ασταμάτητα στοιχήματα, να παίξεις με καινούριους παίχτες σε καινούργια περιβάλλοντα και να κάνεις ένα όνειρο ζωής που είχες από μικρός, που δεν κάθεσαι ποτέ να αναλύσεις τι μπορεί να πάει στραβά και να πεις πω μπορεί να με ληστέψουν, μπορεί να πάω εκεί να προσγειωθώ και να μου πάρει τα όργανα. Δεν με ενδιαφέρει αυτό και ακόμα και αν γινόταν κάτι τέτοιο, το ρίσκο άξιζε μπροστά στην ανταμοιβή που είχα να ζήσω το απόλυτο όνειρο της ζωής μου που είχα εκείνη την εποχή. Οπότε ήμουν πολύ εύκολα διατεθειμένος να αντιμετωπίσω οποιαδήποτε κακή συνθήκη μπορεί να προέκυπτε κατά τη διαδικασία αυτή. Και το λέω αυτό γιατί θυμάμαι σαν τώρα την ώρα που με πάνω στο αεροπλάνο και μπαίνω μέσα, το συναίσθημα που ένιωθα, που λέω, και το πόσο καλά νιώθα με τον εαυτό μου που λέω ρε Μάριε, τι κατάφερες να κάνεις? Να μην ξέρεις κανέναν, να μην έχεις καν τα λεφτά για να πας εκεί πέρα, να μην σε ενδιαφέρει το ότι δεν ξέρεις κανένα και δεν έχεις τα λεφτά για να πας, με σκοπό όλο αυτό να κάνεις κάτι το οποίο το είχες όνειρο από μικρός. Οπότε μόλις έφτασα, πραγματικά δεν κάθισα να σκεφτώ το πώς θα είναι το διαμέρισμα που θα μείνω, δεν κάθισα να σκεφτώ το τι θα φάω και το αν θα βρω λεφτά για να φάω τις επόμενες μέρες. Δεν με ενδιέφερε, δεν με απασχολούσε τίποτα, δεν με ενδιέφερε οτιδήποτε. Τέλος πάντων, με τα πολλά, όντως, προσγειώθηκα στην Αμερική σιγά σιγά όταν ολοκληρώθηκε αυτή η διαδικασία που περιέγραψα και εκεί πέρα ξεκίνησε ένα τρομερό ταξίδι στο οποίο έμεινα στην Οκλαχώμα εν τέλει για 1,5 μήνα, από την οποία ήταν ο τύπος που γνώρισα, στον οποίο 1,5 μήνα το πρόγραμμά μου ήταν ξύπναγα το πρωί, πήγαινα για προπόνηση σε ένα μπιλιαρδάδικο κοντά στο σπίτι που είχαμε, που ήταν 2 ώρες μακριά από το κέντρο της Οκλαχώμα, στο οποίο ήταν άλλο μπιλιαρδάδικο πιο μεγάλο. Εκεί πέρα πήγαινα το πρωί, έπαιζα κάποιες ώρες και είχα γνωριστεί με κάποιους κυρίους εκεί πέρα και διάφορους τύπους που πηγαίνανε. Και το απόγευμα συνήθως πηγαίναμε και παίζαμε κάποιο τουρνουά που είχε ή στην Τάλσα ή στην Oklahoma City
και κανονίζαμε συνέχεια να παίζουμε στοιχήματα κλπ. Ακόμα και με κάποιους άλλους σε άλλα μπιλιαρδέκα και τοπικά, οπότε όταν δεν είχε τουρνουά πηγαίναμε και παίζαμε κάποια στοιχήματα. Εκεί πέρα γνώρισα και τρομερούς τύπους, με τρομερούς τύπους που δεν μπορείς να φανταστείς ότι υπάρχουν αν μένεις μόνο στην Ελλάδα, δηλαδή κάτι characters όπως θα τους λέγαμε στα αγγλικά, οι οποίοι, ας πούμε, ο ένας μπορεί να ήταν λίγο τρελός, ο ένας μπορεί να ήταν λίγο παρανοϊκός, ο άλλος να ήταν κάθε καρδιά σκαρίδι, με λίγα λόγια. Και με αυτούς τους ανθρώπους έπρεπε και να παίξεις στοιχήματα, έπρεπε πολλές φορές να διαπραγματευτείς στο σε τι θα συμφωνήσετε να παίξετε, και κάποιες φορές κιόλας μπορεί να τσακωνώσουν με κάποιους από αυτούς και έπρεπε να διαχειριστείς μια κατάσταση στην οποία είσαι σε ένα περιβάλλον στο οποίο δεν ξέρεις κανέναν, δεν μπορεί να σε βοηθήσει κανένας δεν θα νοιαστεί αν πάθεις οτιδήποτε, και ταυτόχρονα πρέπει να κρατήσεις και τον έλεγχό σου, τον αυτοέλεγχό σου, για να διαχειριστείς την κατάσταση ομαλά και να βγάλεις αυτό που θέλεις. Ο σκοπός δεν είναι να τσακωθείς με κανένα, ο σκοπός είναι να κερδίσεις το στοίχημα που θα παίξεις, τέλος πάντων, και να πας σπίτι σου. Κατά τη διάρκεια αυτού του ταξιδιού έγιναν και άλλα ταξίδια μέσα στην Αμερική, εκεί κοντά. Ένα όπως ήταν στην Άρκανσα, στο οποίο πήγαμε και παίξαμε ένα τουρνουά, στο οποίο πήγαμε και μείναμε σε μια κυρία, στο σπίτι μιας κυρίας, την οποία ήταν φίλη του φίλου μου. Ο φίλος μου, εντωμεταξύ, η δουλειά του ήταν το πρωί ήταν οικοδόμος, υδραυλικός, κάτι τέτοιο, ηλεκτρολόγος, και το βράδυ έκανε μια άλλη δουλειά, ήταν stripper. Κάτι το οποίο εδώ ίσως είναι ταμπού για μας, αλλά εκεί πέρα είναι μια δουλειά στην οποία κανείς νιώθει περήφανος να την κάνει και έχει το δικό του στάτους, θα λέγαμε. Τέλος πάντων, αυτές οι δύο δουλειές που έκανε του δίνανε το περιθώριο να μπορεί να έρχεται μαζί μου όπου χρειαζόταν, συνήθως, γιατί ήταν ψηλό part-time job και οι δύο δουλειές, οπότε μπορούσαμε και να πηγαίνουμε αριστερά και δεξιά, όπως και κάναμε για 1,5 μήνα. Και μετά τον 1,5 μήνα συνέβη μια άλλη ιστορία, όπου εκεί πέρα έγιναν άλλα πράγματα, στην οποία θα αναφερθώ στο επόμενο επεισόδιο, αλλά σε γενικές γραμμές αυτός ήταν ο τρόπος με τον οποίο πήγα στην Αμερική, χωρίς να έχω κάποιο γνωστό και χωρίς να έχω καν την οικονομική δυνατότητα για να πάω, μόνο και μόνο με τη θέλησή μου να βρω τρόπο, κατάφερα και πήγα. Που αυτό είναι και το ηθικό δίδαγμα, δηλαδή ότι όταν θέλεις κάτι πάρα πολύ, πραγματικά είσαι αποφασισμένος, βέβαια, για να το κάνεις αυτό, αλλά και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία, θα βρεις τρόπο να το κάνεις. Ακόμα και αν δεν γινόταν με αυτόν τον τρόπο, θα έβρεις κανέναν άλλο τρόπο. Γιατί όταν το μόνο που σκέφτεσαι όλη μέρα και όλη νύχτα είναι αυτό, τότε όλη σου ενέργεια πηγαίνει σε αυτό και μοιραία θα γίνουν καταστάσεις έτσι, και φυσικά είσαι διατεθειμένος να ρισκάρεις τα πάντα, έτσι. Και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν είναι μικρό, έχει ένα μεγάλο τίμημα, αλλά όταν έχεις την διάθεση να κάνεις κάτι σε τόσο μεγάλο βαθμό, αυτό έρχεται από μόνο του. Χάρηκα πάρα πολύ που σας είπα αυτήν την ιστορία και την ακούσατε. Ελπίζω να βγάλετε τα δικά σας συμπεράσματα και σκοπός μου είναι να σας εμπνεύσει να κάνετε και το δικό σας ταξίδι όπου θέλετε, και ταξίδι σε εισαγωγικά, να ολοκληρώσετε τη δικιά σας επιθυμία, όποια είναι αυτή, με το όποιο τρόπο θέλετε, και να πετύχετε τους στόχους σας εν ολίγης. Ευχαριστώ πολύ.